أنا وقلبي نعترف، حتى عيوني تعترف بالحب لك والشوق لك، لأجلك حبيبي نعترف. أنا وقلبي نعترف، حتى عيوني تعترف بالحب لك والشوق لك، لأجلك حبيبي نعترف. في الوجد أنا مخفي غلاك، والقلب هايم في هواك، تسحر عيوني من حلاك، يا كيف لك ما نعترف. أنا وقلبي نعترف، حتى عيوني تعترف بالحب لك والشوق لك، لأجلك حبيبي نعترف. ليبان عبدي تطول الكرة على عبدي، والصيعري يحاول يمرر عند عبدي، يحاول التقدم إلى الأمام، يصوب. الله الله الله! عبدي يسجل التعادل عبر شاشات التلفزيون. الكرة الآن موجودة عالية لدى للاتفاق. علي عبدي الكرة الثابتة، أرسلات الشراحيل. خيري كويكبي يرسل كرة حلوة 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 من الكويكبي لليبان عبدي. ليبان عبدي يحاول أمام أكثر من لاعب، يستقبل، لا زال يستخدم مهاراته ويرسل عرضية والروج، جول للروج لفقط 40 تمريرة صحيحة في الدقائق الماضية من زمن اللقاء. علي عبدي ياخذ كرة أرضية. Καθώς οι τελικές του είναι εκτός εστίας, 4 στον αριθμό. Ο Ολυμπιακός έχει περισσότερες από τον Εργοτέλη απέναντι στην εστία. Στις 9 οι 6 είναι προς την εστία. Το σούτ από τον Ιμπραήμ είναι γκολ. Ο Εργοτέλης μειώνει με ένα πολύ ωραίο γκολ από τον Ιμπραήμ, ο οποίος έτσι ξαφνικά πήρε την μπάλα, έκανε ένα δεξί σούτ στην δεξιά γωνία του Μέγερη, μειώνει το σκορ, πετυχαίνει τον γκολ της τιμής για τον Εργοτέλη. Εδώ έξω από την μεγάλη περιοχή, το δεξί, πέφτει ο Μέγερη, δεν μπορεί όμως να ανταπεξέλθει, είναι δύσκολο να βρει εκεί την ξεμείνει. Επιτρέψτε μου να πω μπροστά ο Σανκαρέ. Έχει καλύψει τώρα ο Κουρμπέλης στο κέντρο της άμυνας. Καρδόσο. Ιμπραήμ. Κοντά το Χουάνμα. Πέρασε πολύ ωραία ο Ιμπραήμ και πάτησε περιοχή. Γυρίζει το πλασέ 0-1. Ο Μονακέλος σκοράρει στο 33. Ο Δημήτρης Σουνάς είναι αυτός που θα πάρει τη θέση του Καμινιώτη. Έτοιμος είναι ο Σουνάς. Πάσα του Ιμπραήμ για τον Διαμαντάκο, έχει βγει ο Διούδης και τον κλείνει μέχρι και τώρα. Ο Διαμαντάκος θέλει να τον νικήσει out.
Og det synges, og det danses, og det smiles, og det gråtes på tribunen. Ola Kamara